Ο Σύλλογος Εργαζομένων του ΙΤΕ, εν συντομία ΣΕΙΤΕ, διανύει ήδη 27 χρόνια δράσης και αριθμεί πάνω από 400 μέλη, αποτελώντας έτσι το μεγαλύτερο σύλλογο εργαζομένων σε ερευνητικό κέντρο. Ο ΣΕΙΤΕ είναι ιδρυτικό μέλος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας που εκπροσωπεί τους συλλόγους εργαζομένων στα ερευνητικά ιδρύματα ιδιωτικού δικαίου, καθώς και μέλος του Εργατικού Κέντρου Ηρακλείου. Ανάμεσα στους σκοπούς του συλλόγου συγκαταλέγονται η προαγωγή των οικονομικών και εργασιακών δικαιωμάτων των μελών του, καθώς και η υποβολή προτάσεων στις αρμόδιες αρχές για την επίλυση ζητημάτων που σχετίζονται με τον ερευνητικό χώρο. Επίσης όμως, σκοπός του ΣΕΙΤΕ είναι η προαγωγή της έρευνας και η διάδοση της επιστημονικής γνώσης. Η έρευνα είναι θεμέλιο για την κοινωνική και οικονομική ανάπτυξη, αγγίζοντας όλους τους τομείς της ζωής μας, όπως η τεχνολογία, η υγεία, το περιβάλλον κλπ., διευρύνοντας τα όρια της επιστημονικής γνώσης και οδηγώντας σε νέες εφευρέσεις, προϊόντα και τεχνολογίες που βελτιώνουν την καθημερινότητα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα της προσφοράς της έρευνας αποτελεί η συμβολή της στην ιατρική μέσω της ανάπτυξης νέων θεραπείων και φαρμάκων και της εξατομικευμένης ιατρικής. Οι επενδύσεις στην έρευνα και την καινοτομία αποτελούν προτεραιότητα της Ευρώπης. Την τρέχουσα περίοδο, το κύριο χρηματοδοτικό πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την έρευνα και την καινοτομία είναι το Horizon Europe, με προϋπολογισμό που ανέρχεται σε 95,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Σε αυτά τα χρηματοδοτούμενα προγράμματα συμμετέχουν ερευνητικά κέντρα, πανεπιστήμια και επιχειρήσεις από όλες τις χώρες της Ευρώπης, συμπεριλαμβανομένης της Ελλάδας. Στην Ελλάδα έρευνα διεξάγεται στα ερευνητικά κέντρα και στα πανεπιστήμια. Τα ερευνητικά κέντρα όπως ΙΤΕ, Δημόκριτος, ΕΛΚΕΘΕ κλπ. Εποπτεύονται από το Υπουργείο Ανάπτυξης και τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Καινοτομίας, ΓΕΓΕΚ, ενώ το Εθνικό Συμβούλιο Έρευνας, Τεχνολογίας και Καινοτομίας, ΕΣΕΤΕΚ, είναι το ανώτατο γνωμοδοτικό όργανο της πολιτείας σε θέματα έρευνας και καινοτομίας. Όσο αφορά τη χρηματοδότηση της έρευνας στην Ελλάδα, οι κύριοι οργανισμοί είναι το Ελληνικό Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας, ΕΛΙΔΕΚ, το οποίο στηρίζει έμπειρους και νέους ερευνητές, μεταδιδάκτορες και υποψήφιους διδάκτορες με έμφαση τη βασική έρευνα, και η ΓΕΓΕΚ, η οποία προκηρύσσει χρηματοδοτικές δράσεις σε βασική και εφαρμοσμένη έρευνα και καινοτομία. Στην Ελλάδα, η ολική χρηματοδότηση στην έρευνα και στην καινοτομία ανέρχεται στο 1,49% του ΑΕΠ, σχετικά περιορισμένη σε σχέση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι 2,26% του ΑΕΠ, ενώ χώρες αντίστοιχου μεγέθους με την Ελλάδα, όπως Αυστρία και Φινλανδία, συγκριτικά κάνουν τριπλάσια επένδυση στην έρευνα από την Ελλάδα. Στα ερευνητικά κέντρα απασχολείται προσωπικό ποικίλων προσόντων και ειδικοτήτων, όπως οι ερευνητές και οι ειδικοί λειτουργικοί επιστήμονες, ΕΛΕ, σε διάφορες βαθμίδες, οι οποίοι είναι επιστήμονες υψηλής κατάρτισης, κάτοχοι διδακτορικού διπλώματος, που εργάζονται ανεξάρτητα για την προαγωγή της έρευνας. Το ειδικό επιστημονικό τεχνικό προσωπικό, που εκτελεί εξειδικευμένες επιστημονικές εργασίες, παρέχοντας υποστήριξη στο ερευνητικό έργο. Τους μεταδιδακτορικούς ερευνητές, συνήθως νέοι ερευνητές, οι οποίοι ξεκινούν την καριέρα τους μετά την απόκτηση του διδακτορικού διπλώματός τους. Σημαντική όμως υποστήριξη στην έρευνα προσφέρουν το τεχνικό και βοηθητικό προσωπικό, που είναι υπεύθυνο για τη λειτουργία των εγκαταστάσεων και των υποδομών, όπως και το διοικητικό προσωπικό, που υποστηρίζει τη λειτουργία των ερευνητικών κέντρων και τη διαχείριση ερευνητικών προγραμμάτων. Επίσης, στα ερευνητικά κέντρα εργάζονται συνεργαζόμενα με ΛΙΔΕΠ, καθηγητές ανωτάτων ερευνητικών ιδρυμάτων, υποψήφιοι διδάκτορες και μεταπτυχιακοί φοιτητές. Το μεγαλύτερο ποσοστό των εργαζομένων στα ερευνητικά κέντρα είναι υψηλής εξειδίκευσης και κατάρτισης, οι οποίοι καλούνται να αναβαθμίζουν συνεχώς τις γνώσεις και δεξιότητές τους και να ανταποκρίνονται στα πιεστικά χρονοδιαγράμματα που επιβάλλουν τα ερευνητικά έργα, χωρίς ταυτόχρονα να απολαμβάνουν της αντίστοιχης μισθολογικής και εργασιακής αναγνώρισης της προσφοράς τους, οδηγώντας έτσι συχνά στη φυγή των ικανών στελεχών στο εξωτερικό και το brain drain. Συνοπτικά, ο ερευνητικός χώρος στην Ελλάδα αντιμετωπίζει πληθώρα προβλημάτων, με σημαντικότερα τη διαχρονική έλλειψη εθνικής στρατηγικής, τη διάσπαση εποπτείας του ερευνητικού χώρου σε διαφορετικά υπουργεία και αρχές,
Η χαμηλή χρηματοδότηση, σημαντικά μικρότερη του μέσου όρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το ακαθόριστο χρονοδιάγραμμα χρηματοδοτικών δράσεων για υλοποίηση ερευνητικών έργων, την πολύπλοκη και ασαφή νομοθεσία, τη γραφειοκρατία, η οποία οδηγεί σε μείωση της ανταγωνιστικότητας σε σχέση με ιδρύματα του εξωτερικού. Ο ΣΕΙΤΕ με συνέπεια εργάζεται για την αναβάθμιση της έρευνας, καταθέτοντας ολοκληρωμένες προτάσεις για ενιαίο χώρο έρευνας και τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, νόμο πλαίσιο που θα διέπει την έρευνα συνολικά. Αύξηση χρηματοδότησης, ώστε σταδιακά να συγκλίνουμε με τον μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σαφές χρονοδιάγραμμα για εθνικές δράσεις χρηματοδότησης ερευνητικών έργων και εκπλήρωση δεσμεύσεων πολιτείας για τη συμμετοχή των ακαδημαϊκών ιδρυμάτων σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Νέες θέσεις ερευνητικού και μόνιμου προσωπικού, κίνητρα παραμονή στην Ελλάδα, αναστροφή του brain drain, ενίσχυση μισθολογικών και μη μισθολογικών παροχών και σαφή στήριξη των νέων επιστημόνων, μεταδιδακτόρων και υποψηφίων διδακτόρων. Ο ΣΕΙΤΕ ενθαρρύνει κάθε νέο να γνωρίσει τον κόσμο της έρευνας και να ανακαλύψει τη χαρά που κρύβει. Οι επιστήμονες που εργάζονται στον ερευνητικό χώρο κάνουν ένα μοναδικό ταξίδι. Αναζητούν απαντήσεις, δημιουργούν νέα γνώση και φέρνουν καινοτομία. Μέσα από αυτή τη διαδικασία, όχι μόνο ζουν την πρόκληση και την ικανοποίηση της ανακάλυψης, αλλά ταυτόχρονα προσφέρουν στη χώρα σημαντικά εργαλεία για την ανάπτυξή της και για την αντιμετώπιση τεχνολογικών, περιβαλλοντολογικών και κοινωνικών δυσκολιών. Η έρευνα όμως χρειάζεται τη στήριξη της πολιτείας. Δεν είναι πολυτέλεια. Είναι αναγκαιότητα, γιατί μόνο έτσι μπορεί ένα κράτος να προχωρήσει, να εξελιχθεί και να σταθεί ισότιμα ανάμεσα στα πιο προηγμένα κράτη του κόσμου.